καλημέρα. Πάει καιρός τώρα που ήθελα να σας δείξω πώς κάνουμε το αντικριστό στην Κρήτη, πώς το κόβουμε δηλαδή και πώς το στείλουμε στη φωτιά. Έχουμε το πρόβατο κομμένο ήδη στη μέση και στη συνέχεια μετράμε από εδώ κάτω τα πρώτα 3 μικρά πλευρά και κόβεις με το μαχαίρι εδώ, όπως βλέπετε. Τώρα το θέμα είναι πώς θα ανοίξουμε εδώ που εμείς λέμε είναι το μπροστινό. Έχει κουτάλα, έχει και αυτό την τέχνη του. Μετράς από εδώ μπροστά 5 πλευρά και βάζεις το μαχαίρι, αλλά δεν κόβεις μέχρι κάτω. Δεν πρέπει να κόψεις μέχρι κάτω. Στέξτε. Λοιπόν, όπως είπα, βάζουμε το μαχαίρι έτσι στο 5ο κόκαλο και το παίρνουμε επιφανειακά. Να βρεις εδώ την ομοπλάτη δηλαδή και το γυρνάς έτσι, και αυτό είναι το άνοιγμα το ένα. Μετά θα το περάσουμε στη σούβλα. Η σούβλα θα περάσει έτσι, θα περάσει από εδώ και θα βγει από εδώ. Τώρα θα σας δείξω πώς ανοίξαμε και το άλλο, το πισινό. Το πισινό βγάζεις από εδώ καταρχήν που είναι η ένωση. Και στη συνέχεια το πιάνεις από εδώ και ανοίγεις το μπούτι να ανοίξει καλά για να λεπτύνει, να ψηθεί παντού το ίδιο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το βήμα. Όπως βλέπετε το πρόβατό μας έχει πολύ λίπος και θα ψηστεί ωραία. Περνάς 1-2 πλευρά. Μετά περνάς εδώ την ομοπλάτη, σιγά σιγά. Η σούλα που χρησιμοποιούμε εμείς είναι, βλέπετε πως είναι, για να μην γλιστράει το κρέας. Λοιπόν, και αυτό το κομμάτι το περάσαμε. Τώρα θα λατσίσουμε λίγο. Εμείς το μόνο που κάνουμε με το κρέας είναι του βάζουμε χοντρό αλάτι. Τίποτα άλλο. Και αν είναι το κρέας λίγο στεγνό μπορούμε να το βρέξουμε και λίγο με λίγο νερό. Ή κρασί ή νερό, ό,τι θέλει ο καθένας, αλλά εγώ του βάζω νερό. Και πάμε τώρα στη φωτιά. Από ό,τι βλέπετε έχουμε ήδη κρεμάσει κι άλλα και θα μπει και αυτό εδώ. Αυτό είναι λοιπόν το αντικριστό. Απλά αυτό το πίσω μέρος περνάει πάλι έτσι, μία μέσα, μία έξω και μετά πιάνεις και το μικρό εδώ το περνάς και αυτό μέσα, αλατσίζεις, λίγο νεράκι για να κολλήσει το αλάτι και στη συνέχεια
Και στη συνέχεια βάζεις και λίγο νεράκι απ' έξω για να κολλήσει το αλάτι και είμαστε έτοιμοι. Το καλό με το αντικριστό είναι πάρα πολύ απλό, έχει τέχνη βέβαια στο ψήσιμο, πρέπει να το βρεις στη φωτιά όπως λέμε εμείς. Αυτό άμα είναι γαστρωμένο, ειδικά κάθε πρωί, Λοιπόν, τα βάλαμε πάνω, θα μείνουν τώρα, αυτό είναι μεγάλο, είναι πρόβατο, είναι 30 κιλακία. Θα μείνει από τη μια μεριά τουλάχιστον 2 με 2,5 ώρες και μετά θα γυρίσει μία φορά και είναι έτοιμο. Δεν θέλει να το γυρνά συνέχεια. Καλή όρεξη.